Λοιπόν, ξεκινάμε. Μπροστά μας είναι ο Σμόλικας, το βουνό ακριβώς που βλέπουμε. Δίπλα ακριβώς στην κορυφή είναι ο Πέφτης, στο βάθος είναι ο Γράμμος, δεν φαίνεται τα μικρά, και αμέσως βλέπουμε την Καμήλα. Όλο αυτό εδώ. Μπροστά μας είναι η Βάλια Κάρτα, απλώνεται. Από κάτω είναι το Περιβόλι και στη συνέχεια η Αβδέλα. Μπροστά μας είναι ο Αλέξης, μόλις έχει κατεβεί. Πλησιάζουμε να δούμε την υπόλοιπη ομάδα που κατάφερε και κατέλαβε την κορυφή μετά από 41 χρόνια, το ξαναπαναλαμβάνω. Στα 2.250 μέτρα, μια άλλη ταμπέλα γράφει 2.249. Συμπληρώνει η Κωνσταντίνα από τη Λάρισα, ενώ εκεί το έχει γράψει ο Τάκης από τον Τύρναβο. Ο Γιώργος, μια φορά ο άνθρωπος σταμάτησε να πιει νερό και δεν σπουφέθηκε.